αμέσως τρέχω προς το δωμάτιο του Αγίου Νεκταρίου. Βλέπω την πόρτα του Αγίου Νεκταρίου που ήταν στο δωμάτιό του μέσα. Είδα ένα πράγμα το οποίο θαύμασα κι εγώ. Είδα τον Άγιο Νεκτάριο, δεν επατούσε επί της γης, 2 πιθαμές υψηλά από το πάτωμα της γης, εστέκετο στον αέρα και είχε υψωμένα τα σχήρας του προς το εικονοστάσιο του, προς την Παναγία και προσήφιετο. Το δε πρόσωπό του είχε λάβει μία αλλίωση προς